τις προηγούμενες μέρες είδαμε μία σπουδή συνολικά από από την σημερινή κυβέρνηση, αλλά και τους εδώ ενταγμένους στην κυβερνόσα παράταξη εκπροσώπους θεσμών, ένα πανικόβλητο μαραθώνιο εγγενείων σε διάφορα έργα, μικρά ή μεγάλα, στο νομό Καβάλας. Είναι αντιληπτό σε όλους τους πολίτες και νομίζω δεν χρειάζεται καμία επιχειρηματολογία σε αυτό, ότι αυτός ο πανικόβλητος μαραθώνιος των εγγενείων έχει να κάνει με την προσπάθεια της κυβερνώσας παράταξης να ωρεοποιήσει μία εικόνα για τον νομό Καβάλας που ασφαλώς δεν είναι η πραγματική. Έχει να κάνει με την ανάγκη να εμφανίσει ως δικά της έργα που σχεδιάστηκαν, τα εμπνεύστηκαν οι κυβερνήσεις του ΠΑΣΟΚ, τα σχεδίασαν, τα μελέτησαν και εξασφάλισαν και αυτά χρηματοδοτήσεις τα προηγούμενα χρόνια, έργα τα οποία υλοποιήθηκαν στο προηγούμενο διάστημα που κυβερνά μέχρι σήμερα η Νέα Δημοκρατία ή ολοκληρώνονται στη συνέχεια. Για το φράγμα λοιπόν του Μαρμαρά ιδιαίτερα, είναι μια τέτοια περίπτωση και για μας είναι ζητούμενο τα όσα υπόσχονται ακόμη και τώρα περί της ανάγκης εξέβρεσης ή της διαβεβαίωσής τους εντός εισαγωγικών για την εξέβρεση των 30 περίπου εκατομμυρίων ευρώ που είναι αναγκαία και για την κατασκευή και ολοκλήρωση του φράγματος αυτού καθεαυτού στην περιοχή του Μαρμαρά, στο Παγκαίο, και για την κατασκευή και ολοκλήρωση του αρδευτικού δικτύου, ώστε αυτά τα νερά να μπορέσουν να πάνε σε κάθε γωνιά της περιοχής για την καλύτερη δυνατή αξιοποίηση της γεωργίας, σε μια κατεύθυνση η γεωργία μας να παράγει επώνυμα προϊόντα με όρους πράσινης ανάπτυξης, όπως προείπα. Αυτό για μας είναι ένα έργο που το εμπνευστήκαμε εδώ και πάνω από 15 και πλέον χρόνια, το δρομολογήσαμε με σταθερούς βηματισμούς μέχρι σήμερα και ασφαλώς θα επιδιώξουμε στο επόμενο διάστημα με μια νέα και ισχυρή αυτοδύναμη κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ αυτό το έργο να υλοποιηθεί. Θέλω να πω σε αυτό το σημείο πως εμείς δεν διακατεχόμαστε με κάποια μικρόψυχη και μηδενιστική αντίληψη έναντι κανενός που υπηρέτησε μέχρι σήμερα στους θεσμούς και τους εκτηρητή ή της ίδιας της κυβέρνησης για το όποιο έργο η λιθαράκι συνεισέφερε σε αυτόν τον τόπο. Χωρίς καμία μηδενιστική διάθεση, ό,τι θετικό έχουμε συναντήσει σε αυτήν την πορεία για το καλό του τόπου, στην οποία προφανώς θέλουν να συμβάλλουν και οι πολιτικοί μας αντίπαλοι που απέρχονται από τη διακυβέρνηση της χώρας σήμερα, αυτό θα το κρατήσουμε και θα το ενισχύσουμε με όλες μας τις δυνάμεις. Αλλά σας καλώ να θυμηθείτε ποιο από αυτά τα έργα που ολοκληρώνονται μέχρι σήμερα μπορεί κανείς να το πιστώσει στη σημερινή κυβέρνηση που κυβερνά εδώ και 5,5 χρόνια τον τόπο. Εντελώς ταπεινά πρέπει να σου πω, εγώ δεν μπορώ να θυμηθώ κανένα. Ακόμη και αυτή η κατασκευή της Εγνατίας ήταν ένα έργο το οποίο μελετήθηκε και ήταν όριμο ώστε με την έλευση της σημερινής κυβέρνησης να ξεκινήσει η υλοποίηση του, και αναφέρομαι στην πλευρά της Μεσόγειας χάραξης και αναφέρομαι στην περίπτωση της διέλευσης του Νέστο Ποταμού. Σε αναφορά με τα όσα προείπα για την αδυναμία του αναπτυξιακού νόμου να ισκομίσει ωφέλη στον νομό Καβάλας, θέλω να αναφέρω έτσι συμβολικά και ουσιαστικά ένα παράδειγμα. Μία μοναδική σοβαρή ιδιωτική επένδυση που επιχειρείται εδώ και χρόνια στον νομό Καβάλας και όπου εκτιμάται ότι θα μπορούσε να απασχολήσει πάνω από 300 ίσως εργαζομένους, και αναφέρομαι σε αυτήν την επένδυση του γυαλιού, παλινδρομή ανάμεσα στις αδυναμίες της σημερινής κυβέρνησης, ανάμεσα στις αδυναμίες των αρμοδίων υπουργών, και τελευταία λέγεται ότι ματαιώθηκε ή αναβλήθηκε αυτή η δραστηριότητα εξαιτίας του ότι έκλεισε η Βουλή και δεν μπορούσε να αποφασιστεί κάτι τέτοιο σε επίπεδο κοινοβουλευτικών δραστηριοτήτων. Θυμίζω βέβαια εν προκειμένου ότι η Βουλή είναι κλειστή περίπου 6 μήνες με απόφαση του κυρίου Καραμαλή, όπου πανικόβλητος, παρά το γεγονός ότι ήταν κυβερνητική πλειοψηφία, θέλησε να εγκαταλείψει το ναό της Δημοκρατίας, γεγονός το οποίο στιγματίζει με ένα πρωτοφανή τρόπο την ίδια τη μεταπολιτευτική ιστορία, γιατί δεν υπάρχει αντίστοιχο προηγούμενο να δραπετεύει μία και δύο και τρεις φορές κυβερνητική πλειοψηφία από το ναό της Δημοκρατίας που είναι το ελληνικό κοινοβούλιο, για να μην αντιμετωπίσει κατάματα όλη αυτή την σκληρή αυτή την πραγματικότητα που έχει να κάνει με την ατέλειωτη σειρά των ποινικών ευθυνών κυβερνητικών της στελεχών
που εμπλέκονταν στις σκανδαλώδεις ανταλλαγές της Μονής Βατοπεδίου και σε άλλες σκανδαλώδεις δραστηριότητες, έτσι όπως έχουν δει το φως της δημοσιότητας, τα γνωρίζετε, να μην τα επαναλαμβάνω. Ο κατάλογος των ασυνεπιών και των υστερήσεων για τον νομό Καβάλας θα μπορούσε να πει κανείς πως είναι πράγματι ατέλειωτος. Σε όλα αυτά μπορεί να αναφερθεί κανείς και για τις πληθυσμιακές ομάδες που αφορούν ιδιαίτερα το σύνολο της κοινωνίας του νομού Καβάλας. Αναφέρθηκα επί προκάτεν σε κάποιες από αυτές. Αναφέρθηκα στους αγρότες, στους αλληλείς, στους κτηνοτρόφους. Αναφερθήκαμε στους εργαζομένους μέσα από το γεγονός ότι βιώνουν το φάσμα της ανεργίας που είναι σε πρωτοφανή ποσοστά τα τελευταία χρόνια παρά τις φιλότιμες προσπάθειές τους περί του αντιθέτου σε σχέση με την εμφάνιση των ποσοστών από τις υπηρεσίες του κυβερνητικού μηχανισμού. Θέλω να αναφερθώ ιδιαίτερα σε κάτι που και τα προηγούμενα χρόνια, αλλά και δει στην τελευταία περίοδο, αλλά και τους προηγούμενους μήνες, και με δικές μου πρωτοβουλίες ως πολιτικούς στελέχους που δρούσαν στους θεσμούς, έχουμε αναδείξει και για μας είναι ζητήματα ιδιαίτερα ευαίσθητα, ανοιχτά, αλλά και ζητήματα που μας καθιστούν ενώπιον τους υπεύθυνους για να τα αντιμετωπίσουμε. Για μας λοιπόν με όλους τους θέσμους. Ανοιχτά ζητήματα παραμένουν όλα αυτά που αφορούν στην τρίτη ηλικία. Όσον αφορά οριζόντιες πολιτικές για τη χώρα, όσον αφορά ιδιαίτερες πολιτικές που πρέπει να ασκηθούν για τη στήριξη δράσεων που είναι αναγκαίες στο πλευρό των ανθρώπων της τρίτης ηλικίας. Επισκεφθήκαμε και επισκεπτόμαστε διαχρονικά τους χώρους που αφορούν στην πρόνοια αυτών των ανθρώπων, όπως είναι τα ΚΑΠΗ και άλλες δραστηριότητες, και ξέρουμε ότι χρειάζεται υποστήριξη προς αυτούς. Ο θεσμός βοήθειας στο σπίτι είναι ένας θεσμός αποδυναμωμένος σήμερα. Θυμίζω ότι είναι πολιτική την οποία εμπνεύστηκε, οργάνωσε και υλοποίησε με ένα πιο δυναμικό τρόπο τα προηγούμενα χρόνια το ΠΑΣΟΚ, και με βάση και επαφές που έχουμε κάνει το προηγούμενο διάστημα είδαν το φως της δημοσιότητας και προσωπικές μου θέσεις το προηγούμενο διάστημα. Για μας αυτό το ζήτημα είναι ανοιχτό και δεσμευόμαστε για την υποστήριξη όλων αυτών των δράσεων που πρέπει να υποστηρίξει. Για μας είναι ένα τεράστιο κορυφαίο ζήτημα που δεν θυμόμαστε μόνο φιλοσοφικά. Συναισθανόμαστε ιδιαίτερα υψηλό το βάρος και την ευθύνη απέναντι στα 2.500 περίπου νεαρά κυρίως άτομα στο νομό Καβάλας, τα οποία είναι εξερτημένα κυρίως από σκληρά ναρκωτικά. Άρα ζητήματα που έχουν να κάνουν με την ανάγκη υποστήριξης τόσο του εθελοντικού κινήματος, όπως με τις φιλότιμες προσπάθειες αυτών των ανθρώπων δραστηριοποιείται στο νομό και στην πόλη, όσο και άλλων δράσεων που θα πρέπει να έχουν την στελέχωση και τη στήριξη ως προς τις υποδομές από την πλευρά του δημοσίου. Για μας ένα θέμα για το οποίο δεσμευόμαστε να το παλέψουμε όλες μας τις δυνάμεις. Ειδικές ευπαθείς ομάδες του πληθυσμού και της κοινωνίας μας, όπως είναι τα άτομα με αναπηρία, μας είχαν και θα μας έχουν ακόμη πιο δυναμικά στο πλευρό τους. Ειδικές ομάδες του πληθυσμού μας, όπως είναι οι Ρώμ, σε τοπικές κοινωνίες μας, που ζουν αρμονικά βεβαίως με τις άλλες ομάδες του πληθυσμού μας, κυρίως στην περιφέρεια του νομού Καβάλας, αναφέρομαι κυρίως στην περιοχή του Νέστου αλλά και αλλού. Οι ομάδες λοιπόν των ΡΟΜ θα έχουν μια συστηματική και οργανωμένη στήριξη από την πλευρά μιας ισχυρής κυβέρνησης του ΠΑΣΟΚ αύριο, ώστε να μεγαλώνουν τα παιδιά τους και τις οικογένειές τους με αξιοπρεπείς και πράγματι ισότιμους όρους